Μάθημα 1. Παροχές ξενοδοχείου. Ναι, έχουμε γυμναστήριο στον τρίτο όροφο. Τέλειος. Θα το τσεκάρω όταν μου δοθεί η ευκαιρία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Η πρόσβαση σε γυμναστήριο ενώ ταξιδεύετε είναι ένα τέτοιο μπόνους. Συμφωνώ. Διευκολύνει τη διατήρηση μιας ρουτίνας φυσικής κατάστασης ακόμα και όταν λείπετε από το σπίτι. Οριστικά. Επιπλέον, είναι ένας ωραίος τρόπος για να ανακουφιστείτε από το άγχος μετά από μια κουραστική μέρα συναντήσεων. Ακριβώς. Μια καλή προπόνηση μπορεί πραγματικά να επαναφορτήσει τα επίπεδα ενεργειάς σας. Το λατρεύω αυτό. Υπάρχουν άλλες εγκαταστάσεις που ανυπομονείτε να χρησιμοποιήσετε. Είμαι επίσης ενθουσιασμένος με την πισίνα. Το κολύμπι είναι ένας από τους αγαπημένους μου τρόπους χαλάρωσης. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Είναι ένας τόσο αναζωογονητικός τρόπος για να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Ναι. Ανυπομονώ να κάνω μια βουτιά και να απολαύσω λίγο ελεύθερο χρόνο. Μάθημα 2. Βασικά στοιχεία για τον καιρό. Με την ιδέα ότι ο αέρας έχει βάρος και πιέζει προς τα κάτω τα αντικείμενα, ένα βαρόμετρο μετρά αυτή την πίεση αέρα. Αυτή είναι μια συναρπαστική ιδέα. Είναι απίστευτο πως κάτι που δεν μπορούμε να δούμε έχει τόσο σημαντικό αντίκτυπο. Απολύτως. Η κατανόηση της πίεσης του αέρα μας βοηθά να προβλέψουμε αποτελεσματικά τις καιρικές αλλαγές. Ναι. Είναι ενδιαφέρον πως τα βαρόμετρα χρησιμοποιούνται εδώ και αιώνες για την πρόβλεψη καταιγίδων και έθριου καιρού. Δικαίωμα. Είναι ένα απλό αλλά κρίσιμο εργαλείο τόσο για ναυτικούς όσο και για αεροπόρους. Μου αρέσει το πως η επιστήμη μπορεί να εξηγήσει τόσα πολλά φαινόμενα που συναντάμε καθημερινά. Ακριβώς. Ενισχύει την κατανόησή μας για τον κόσμο γύρω μας. Και ενθαρρύνει την περιέργεια για το πως λειτουργούν τα πράγματα, κάτι που είναι τόσο σημαντικό. Ναι. Η επιστήμη είναι να θέτεις ερωτήσεις και να αναζητάς απαντήσεις. Μάθημα 3. Η δύναμη του γέλιου. Ξέρεις, δεν μπορούσα να σταματήσω να γελάω με αυτό το αστείο που είπες νωρίτερα. Ήταν απλά πολύ αστείο. Το γέλιο είναι πραγματικά σημαντικό, έτσι δεν είναι? Φέρνει κοντά τους ανθρώπους και φτιάχνει τη διάθεση. Απολύτως. Μπορεί να μετατρέψει μια βαρετή μέρα σε κάτι αξέχαστο και χαρούμενο. Και είναι συναρπαστικό πως το γέλιο μπορεί ακόμη και να ανακουφίσει το άγχος και να μας κάνει να νιώθουμε καλύτερα. Ακριβώς. Μερικές φορές, νομίζω ότι το γέλιο είναι το καλύτερο φάρμακο που έχουμε. Είναι πραγματικά. Απλώς το να ακούς κάποιον να γελάει μπορεί να σου φτιάξει αμέσως τη διάθεση. Συχνά βρίσκομαι να γελάω ακόμα και με τα πιο ανόητα πράγματα, και αισθάνομαι τόσο ωραία. Συμφωνώ απόλυτα. Δεν υπάρχει τίποτα σαν να μοιράζεσαι ένα καλό γέλιο με φίλους. Λοιπόν, ορίστε για περισσότερο γέλιο στη ζωή μας. Μάθημα 4. Ο μυστηριώδης καλλιτέχνης. Ξέρετε ποιος είναι ο καλλιτέχνης πίσω από αυτόν τον εκπληκτικό πίνακα που είδαμε στην γκαλερί? Δεν είμαι σίγουρος, αλλά νομίζω ότι μπορεί να είναι κάποιος διάσημος, ίσως από τη σύγχρονη εποχή. Αυτό είναι λογικό. Το στυλ έχει σίγουρα αυτή τη σύγχρονη αίσθηση. Ναι, και τα χρώματα ήταν τόσο ζωντανά, αποτυπώνοντας όμορφα την ουσία της ζωής. Θα ήθελα πολύ να μάθω περισσότερα για τις τεχνικές που χρησιμοποιούνται σε αυτό το κομμάτι. Είναι ιντριγκαδόρικο. Οριστικά. Η τέχνη έχει έναν τρόπο να εκφράζει συναισθήματα που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν να μεταφέρουν. Νιώθω ότι κάθε πινελιά λέει μια ιστορία,
καλώντας μας να την ερμηνεύσουμε με το δικό μας τρόπο. Ακριβώς. Είναι σαν μια συζήτηση μεταξύ του καλλιτέχνη και του θεατή. Αναρωτιέμαι πόσοι άνθρωποι έχουν σταθεί μπροστά σε αυτόν τον πίνακα, χαμένοι στις σκέψεις τους. Μάθημα 5. Ο ρόλος της κριτικής επιτροπής. Θυμάμαι το χέρι να λέει ότι οι ποινικές υποθέσεις πρέπει να αποφασίζονται από τις απόψεις 12 έντιμων ατόμων. Αυτή είναι μια ενδιαφέρουσα προοπτική, ειδικά αν λάβουμε υπόψη πόσο κρίσιμο είναι να έχουμε δίκαιη κρίση. Ακριβώς. Οι φωνές όσων κατανοούν το έγκλημα και τον αντίκτυπό του είναι ζωτική σημασία σε τέτοιες περιπτώσεις. Είναι συναρπαστικό πως το σύστημα των ενόρκων έχει σχεδιαστεί για να αντικατοπτρίζει τη συνείδηση της κοινότητας. Ναι, και η ύπαρξη διαφορετικών απόψεων μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο ισορροπημένη ετυμηγορία. Είναι παρήγορο να γνωρίζουμε ότι η δικαιοσύνη περιλαμβάνει διαφορετικές απόψεις που συνδυάζονται. Συμφωνώ. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας της δικαιοσύνης και της ακεραιότητας στο νομικό μας σύστημα. Και υπογραμμίζει επίσης την ευθύνη που συνεπάγεται το να είσαι ένορκος. Απολύτως. Κάθε ένορκος έχει τη δύναμη να επηρεάσει σημαντικά τη ζωή κάποιου. Μάθημα 6. Παραμονή υγιής. Ξέρετε, το να παραμένετε ενυδατωμένοι και η αποφυγή του αλκοόλ βοηθά επίσης όταν πρόκειται να αισθάνεστε ενέργεια. Συνήθως νιώθω κουρασμένος όταν φτάνω στη δουλειά, αν δεν είχα αρκετό νερό εκείνη την ημέρα. Είναι τόσο εύκολο να ξεχάσουμε την ενυδάτωση, ειδικά όταν είμαστε απασχολημένοι. Ναι, και είναι εκπληκτικό πόση διαφορά μπορεί να κάνει στη συνολική μας ευημερία. Έχω παρατηρήσει ότι όταν πίνω περισσότερο νερό, η εστίασή μου και τα επίπεδα ενεργειάς μου βελτιώνονται. Αυτό είναι αλήθεια. Μερικές φορές παραβλέπουμε απλές συνήθειες που μπορούν να βελτιώσουν την υγεία μας. Το παν είναι να βρεις αυτή την ισορροπία, έτσι δεν είναι? Οριστικά. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να αποφύγετε αυτές τις απογευματινές πτώσεις. Να κάνετε πιο υγιεινές επιλογές κάθε μέρα. Μάθημα 7. Οι καιροί και οι εικονογραφήσεις. Γνωρίζατε ότι η Times ήταν μία από τις πρώτες εφημερίδες που συμπεριέλαβαν εικονογραφήσεις? Αυτό είναι συναρπαστικό. Πρέπει να άλλαξε τον τρόπο που οι άνθρωποι κατανάλωναν τις ειδήσεις τότε. Απολύτως. Η πρώτη εφημερίδα που χρησιμοποίησε εικονογραφήσεις άνοιξε το δρόμο για τη σύγχρονη δημοσιογραφία. Είναι απίστευτο πως τα οπτικά στοιχεία μπορούν να ενισχύσουν την αφήγηση και την κατανόηση. Ναι, επιτρέπει στους αναγνώστες να ασχοληθούν με το περιεχόμενο σε βαθύτερο επίπεδο. Αναρωτιέμαι πώς αντέδρασαν οι αναγνώστες σε αυτές τις εικονογραφήσεις εκείνη την εποχή. Μάλλον το βρήκαν πολύ πιο ελκυστικό από το απλό κείμενο. Είναι εκπληκτικό πως η καινοτομία στα μέσα ενημέρωσης συνεχίζει να εξελίσσεται ακόμη και σήμερα. Πράγματι. Το παν είναι να κάνουμε τις πληροφορίες πιο προσιτές και ελκυστικές. Μάθημα 8. Συνάντηση στο θέατρο. Τι θα λέγατε να βρεθούμε στο θέατρο στις 7 το απόγευμα για τη νέα παράσταση? Τέλειος. Ανυπομονώ να το δω. Οι κριτικές ήταν φανταστικές. Μην ξεχάσετε να φέρετε τα εισιτήριά σας. Δεν θα θέλαμε να χάσουμε. Απολύτως. Θα φροντίσω να τα έχω έτοιμα. Και μήπως μπορούμε να πιάσουμε μια μπουκιά να φάμε μετά? Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα είναι ωραίο να συζητήσουμε την παράσταση.
Μου αρέσει που μπορούμε να μοιραστούμε τις σκέψεις και τις απόψεις μας για τις παραστάσεις. Ναι, κάνει την εμπειρία ακόμα πιο ευχάριστη όταν μπορείς να μιλήσεις για αυτήν. Ακολουθεί μια διασκεδαστική βραδιά γεμάτη γέλιο και υπέροχη συζήτηση. Μάθημα 9. Καλλιέργεια εσωτερικής ειρήνης. Ναι, το έχω διαβάσει. Το βιβλίο είναι πραγματικά για την καλλιέργεια της εσωτερικής ειρήνης, σωστά? Ακριβώς. Τονίζει τη σημασία της ενσυνειδητότητας στην καθημερινή μας ζωή. Το βρίσκω συναρπαστικό, ειδικά στο σημερινό κόσμο με γρήγορο ρυθμό. Είναι τόσο εύκολο να παρασυρθούμε από το άγχος και να ξεχάσουμε να αφιερώσουμε μια στιγμή για τον εαυτό μας. Ναι, η εξάσκηση της ενσυνειδητότητας μπορεί να μας βοηθήσει να γιωθούμε και να βελτιώσουμε τη συνολική μας ευημερία. Συμφωνώ. Απλά παίρνετε μερικές βαθιές αναπνοές, μπορεί να κάνει σημαντική διαφορά. Είναι ένα απλό αλλά ισχυρό εργαλείο που πολλοί άνθρωποι παραβλέπουν. Απολύτως. Η έβρεση εσωτερικής γαλήνης μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο ικανοποιητική ζωή. Εδώ πρέπει να αγκαλιάσετε την επίγνωση και να βρείτε χαρά στα μικρά πράγματα. Μάθημα 10. Διαχείριση προθεσμιών. Αλλά είναι τόσο δύσκολο όταν υπάρχουν τόσες πολλές προθεσμίες που πρέπει να τηρηθούν, δεν νομίζετε? Καταλαβαίνω απόλυτα. Μπορεί να είναι συντριπτική κατά καιρούς. Ναι, και η πίεση μπορεί πραγματικά να επηρεάσει την παραγωγικότητα και την ευημερία μας. Θεωρώ ότι είναι δύσκολο να παραμένω συγκεντρωμένος όταν εκτελώ πολλαπλές εργασίες. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να δίνουμε προτεραιότητα και να διαχειριζόμαστε αποτελεσματικά το χρόνο μας. Συχνά φτιάχνω λίστες για να παρακολουθώ τι πρέπει να γίνει πρώτα. Αυτή είναι μια εξαιρετική στρατηγική. Βοηθά να οπτικοποιήσουμε όλα όσα χρειαζόμαστε για να πετύχουμε. Ναι, και δίνει μια αίσθηση ικανοποίησης όταν ελέγχουμε τα πράγματα. Εδώ μπορείτε να βρείτε ισορροπία ακόμα και στις πιο πολυσύχναστες στιγμές. Μάθημα 11. Πραγματικότητες μετακίνησης. Εξαρτάται από την κίνηση, αλλά είναι περίπου 15 λεπτά διαδρομή σε ώρες εκτός αιχμής. Αυτό δεν είναι πολύ κακό. Εκτιμώ πόσο ομαλή μπορεί να είναι η μετακίνηση εκείνες τις στιγμές. Ναι. Είναι εκπληκτικό πόση διαφορά μπορεί να κάνει η ώρα της ημέρας στις ώρες ταξιδιού. Στα σίγουρα. Προσπαθώ πάντα να σχεδιάζω τα ταξίδια μου σε ώρες πιο ήσυχες για να αποφύγω το άγχος της μεγάλης κίνησης. Αυτό είναι έξυπνο. Βοηθά πραγματικά στο να γίνει το ταξίδι πιο ευχάριστο. Συμφωνώ. Επιπλέον, σας δίνει λίγο περισσότερο χρόνο για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τη βόλτα. Ακριβώς. Η ακρόαση μουσικής ή ενός podcast μπορεί να μετατρέψει μια κατά τα άλλα κοσμική μετακίνηση σε κάτι ευχάριστο. Ναι. Το θέμα είναι να αξιοποιήσουμε στο έπακρο τον χρόνο που έχουμε, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Ένας μικρός προγραμματισμός μπορεί να βοηθήσει πολύ στη βελτίωση της καθημερινότητάς μας. Μάθημα 12. Εθιμοτυπία τηλεφώνου. Η εθιμοτυπία του τηλεφώνου είναι τόσο σημαντική, ωστόσο μερικοί άνθρωποι νιώθουν ελεύθεροι να είναι αγενείς. Ξέρω τι εννοείς. Είναι εκπληκτικό πώς χάνονται οι τρόποι μέσω του τηλεφώνου. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να αντιμετωπίζετε το άτομο στο τηλέφωνο με σεβασμό και ευγένεια. Ναι, ένα απλό, παρακαλώ, ή, ευχαριστώ, μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά σε μια συζήτηση. Πιστεύω ότι η επικοινωνία πρέπει πάντα να είναι σεβαστή, ανεξάρτητα από το μέσο.
Απολύτως. Αντανακλά τον χαρακτήρα και τις αξίες μας. Επιπλέον, ένας θετικός τόνος μπορεί να οδηγήσει σε πιο παραγωγικές αλληλεπιδράσεις. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Η καλή επικοινωνία είναι το κλειδί σε όλους τους τομείς της ζωής. Να εξασκούμε καλύτερα την εθιμοτυπία στις καθημερινές μας συζητήσεις. Μάθημα 13. Χειρισμός δύσκολων πελατών. Είναι σημαντικό να το διατηρείτε συνοπτικό και επαγγελματικό όταν αντιμετωπίζετε προκλητικούς πελάτες, δεν νομίζετε? Απολύτως. Η σαφήνεια είναι το κλειδί, ειδικά όταν τα συναισθήματα είναι έντονα. Θεωρώ ότι η ενεργητική ακρόαση βοηθά. Δείχνει στον πελάτη ότι οι ανησυχίες του εκτιμώνται. Ναι, και η έγκαιρη αντιμετώπιση των προβλημάτων τους μπορεί πραγματικά να εκτονώσει κάθε ένταση. Μία άλλη αποτελεσματική στρατηγική είναι να παραμείνετε ήρεμοι και ψύχρεμοι, ανεξάρτητα από το πώς αντιδρά ο πελάτης. Ακριβώς. Το να παραμείνετε σταθεροί βοηθάει να καθοδηγήσετε τη συζήτηση προς μια θετική κατεύθυνση. Πιστεύω επίσης ότι η παρακολούθηση μετά την αρχική συζήτηση μπορεί να ενισχύσει την εμπιστοσύνη και την ικανοποίηση. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Επιδεικνύει δέσμευση για την επίλυση των ανησυχιών τους. Εδώ είναι να κατακτήσετε την τέχνη του χειρισμού δύσκολων πελατών με χάρη. Μάθημα 14. Επιλέγοντας τη σωστή ρακέτα. Θα το έχω υπόψη μου. Θέλω μια αξιόπιστη ρακέτα που να διαρκεί πολύ, ειδικά για τους αγώνες μου. Αυτή είναι μια έξυπνη απόφαση. Η επένδυση σε ποιοτικό εξοπλισμό μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην απόδοση. Ακριβώς. Έχω δει παίκτες να αγωνίζονται με φθηνές ρακέτες που απλά δεν αντέχουν. Ναι, και είναι απογοητευτικό όταν δεν μπορείτε να βασιστείτε στον εξοπλισμό σας κατά τη διάρκεια ενός σημαντικού παιχνιδιού. Προτιμώ κάτι που εξισορροπεί το βάρος και την αντοχή. Επηρεάζει πραγματικά το σγήν μου. Αυτό είναι αλήθεια. Η έβρεση του σωστού μεγέθους λαβής είναι επίσης ζωτικής σημασίας για την άνεση και τον έλεγχο. Νομίζω ότι θα επισκεφτώ ένα εξειδικευμένο κατάστημα για να λάβω συμβουλές πριν κάνω την αγορά μου. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Οι απόψεις των ειδικών μπορούν να σας οδηγήσουν στις καλύτερες επιλογές. Εδώ είναι να βρω την τέλεια ρακέτα που θα βελτιώσει το παιχνίδι μου. Μάθημα 15. Οδηγίες προς τον χώρο. Είναι περίπου 10 λεπτά με τα πόδια από εδώ. Ελπίζω να είναι εύκολο να το βρεις. Είναι στην αριστερή ή στη δεξιά πλευρά όταν φτάνουμε στον κεντρικό δρόμο. Πιστεύω ότι είναι στα αριστερά. Απλά πρέπει να προσέχουμε το μεγάλο σημάδι. Αυτό είναι χρήσιμο. Εκτιμώ πάντα τις σαφείς οδηγίες, ειδικά σε νέα μέρη. Ναι, το να χαθείς μπορεί να είναι μια τέτοια ταλαιπωρία όταν βιάζεσαι. Ακριβώς. Μου αρέσει να έχω καλή αίσθηση κατεύθυνσης πριν ξεκινήσω. Νομίζω ότι θα είμαστε καλά αρκεί να είμαστε ενωμένοι και να προσέχουμε. Απολύτως. Επιπλέον, η ύπαρξη μιας καλής εφαρμογής χάρτη μπορεί να μας βοηθήσει να παραμείνουμε σε καλό δρόμο. Να ένα ομαλό ταξίδι στον προορισμό μας. Μάθημα 16. Συμβουλές για συνέπεια. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Υπάρχουν συμβουλές για το πώς να παραμείνω συνεπής με την προπόνησή μου. Απολύτως. Το κλειδί είναι να δημιουργήσετε μια ρουτίνα που να ταιριάζει στον τρόπο ζωής σας. Ναι, νομίζω ότι ο καθορισμός ρεαλιστικών στόχων μπορεί να με βοηθήσει να παρακινήσω. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να ακούτε το σώμα σας και να προσαρμόζετε την προπόνησή σας ανάλογα.
Συχνά παλεύω με την υπερβολική προπόνηση. Η εξέβρεση αυτής της ισορροπίας είναι απαραίτητη. Αυτό είναι αλήθεια. Οι ημέρες αποθεραπείας είναι εξίσου σημαντικές με τις ίδιες τις προπονήσεις. Το να έχετε έναν φίλο προπόνησης μπορεί επίσης να διευκολύνει την τήρηση ενός προγράμματος. Οριστικά. Προσθέτει υπευθυνότητα και κάνει τη διαδικασία πιο ευχάριστη. Να παραμείνουμε αφοσιωμένοι στα ταξίδια γυμναστικής μας. Μάθημα 17. Αγκαλιάζοντας την περιπέτεια. Όχι ακόμα, αλλά είμαι πάντα έτοιμος για μια περιπέτεια. Εσύ τι λες? Μου αρέσει να εξερευνώ νέα μέρη. Κάποια σχέδια για ταξίδι σύντομα. Έχω σκεφτεί την πεζοπορία στα βουνά. Το τοπίο θα κόβει την ανάσα. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Ο καθαρός αέρας και η όμορφη θέα είναι πάντα ένας υπέροχος συνδυασμός. Ναι, και είναι ένας φανταστικός τρόπος για να αποσυνδεθείτε από το καθημερινό άγχος. Συμφωνώ. Η φύση έχει έναν τρόπο να αναζωογονεί το μυαλό και το πνεύμα. Έχετε κάποιο αγαπημένο μέρος για πεζοπορία που θα προτείνατε? Απολύτως. Υπάρχει ένα μονοπάτι όχι μακριά από εδώ που προσφέρει εκπληκτική θέα. Να σχεδιάσουμε μαζί την επόμενη περιπέτειά μας. Μάθημα 18. Προσαρμογή της άνεσης. Έχω παρατηρήσει ότι είναι λίγο κρύο εδώ μέσα. Μπορείς να ανεβάσεις λίγο τη θερμοκρασία? Σίγουρα, μπορώ να το προσαρμόσω. Η άνεση είναι το κλειδί, ειδικά όταν προσπαθούμε να χαλαρώσουμε. Ευχαριστώ. Προτιμώ πάντα μια ζεστή ατμόσφαιρα, ειδικά όταν κάνουμε μια ωραία συζήτηση. Συμφωνώ απόλυτα. Ένα άνετο περιβάλλον κάνει τη διαφορά στο να απολαμβάνουμε το χρόνο μας μαζί. Θα το εκτιμήσω αν το αυξήσετε λίγο περισσότερο. Θέλω να νιώθω εντελώς άνετα. Κανένα πρόβλημα. Θα βεβαιωθώ ότι είναι σωστό και για τους δυο μας. Τέλειο. Νομίζω ότι θα βοηθήσει πραγματικά να φτιάξουμε τη διάθεση για τη συνομιλία μας. Ακριβώς, το να νιώθετε άνετα μπορεί να εμπνεύσει βαθύτερες συζητήσεις, δεν νομίζετε? Ναι, δημιουργεί ένα ζεστό περιβάλλον όπου μπορούμε να ανοιχτούμε χωρίς περισπασμούς. Μάθημα 19. Συσκευασία για περιπέτεια. Καθώς ετοιμαζόμαστε για το ταξίδι μας, ας θυμηθούμε να πακετάρουμε τα απαραίτητα όπως αντιλιακό, καπέλο και ελαφριά ρούχα για το ζεστό καιρό. Φοβερή ιδέα. Η προστασία μας από τον ήλιο είναι ζωτικής σημασίας, ειδικά όταν θα είμαστε πολύ έξω. Ακριβώς, δεν θέλω να καταλήξω με ένα ηλιακό έγκαυμα που καταστρέφει τις περιπέτειές μας. Ούτε εγώ. Ένα καπέλο με φαρδί γύσο μπορεί να είναι κομψό και λειτουργικό ταυτόχρονα. Και τα ελαφριά ρούχα θα μας κρατήσουν δροσερούς και άνετους όλη την ημέρα. Φαίνεται ότι είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με το τι πρέπει να φέρουμε. Ο μελλοντικός προγραμματισμός είναι πάντα επωφελής. Ναι, βοηθά στην αποφυγή οποιοδήποτε άγχους της τελευταίας στιγμής προτού βγούμε για μια διασκεδαστική μέρα. Επιπλέον, τα πάντα οργανωμένα κάνουν τη διαδικασία συσκευασίας πολύ πιο ομαλή. Σύμφωνο. Είναι πάντα ικανοποιητικό να τσεκάρουμε τα αντικείμενα στη λίστα συσκευασίας μας. Μάθημα 20. Αγκαλιάζοντας το μινιμαλισμό. Σκεφτόμουν την ιδέα ενός statement κομματιού για την γαρνταρόμπα μου. Τι πιστεύεις? Μου αρέσει αυτή η ιδέα. Ένα τολμηρό statement κομμάτι μπορεί πραγματικά να ενισχύσει τον ντύσιμο και να αναδείξει την προσωπικότητα. Οριστικά. Αλλά με ιντριγκάρουν και τα μινιμαλιστικά σχέδια. Έχουν μια ορισμένη κομψότητα σε αυτά.
Ο μινιμαλισμός μπορεί να είναι αναζωογονητικός και διαχρονικός, επιτρέποντάς σας να εκφραστείτε χωρίς να κατακλείσετε την εμφάνιση. Ακριβώς. Ένα απλό σχέδιο μπορεί μερικές φορές να μιλάει πιο δυνατά από κάτι φανταχτερό. Το παν είναι να βρεις αυτό που έχει απήχηση σε σένα προσωπικά, έτσι δεν είναι? Ναι, και είναι συναρπαστικό πως διαφορετικά στυλ μπορούν να προκαλέσουν διαφορετικά συναισθήματα. Στα σίγουρα. Ένα statement κομμάτι μπορεί να τραβήξει την προσοχή, ενώ ο μινιμαλισμός προσφέρει μια αίσθηση ηρεμίας. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να έχουμε μια ισορροπία μεταξύ των δύο στις ντουλάπες μας. Μάθημα 21. Marketing Insights. Ας συζητήσουμε την αγορά στόχο για το νέο μας έργο. Είναι σημαντικό να καταλάβουμε ποιον προσπαθούμε να προσεγγίσουμε. Απολύτως. Η αναγνώριση του κοινού μας θα μας βοηθήσει να προσαρμόσουμε αποτελεσματικά την προσέγγισή μας. Αναρωτιέμαι ποια κανάλια χρησιμοποιούν για να προωθήσουν παρόμοια προϊόντα. Που θα μπορούσε να μας δώσει πολύτιμες γνώσεις. Δικαίωμα. Οι πλατφόρμες μέσων κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να είναι απίστευτα ισχυρές για την προσέγγιση νεότερων δημογραφικών ομάδων. Ναι, και το marketing μέσω email μπορεί να είναι πιο αποτελεσματικό για άτομα μεγαλύτερης ηλικίας που προτιμούν την άμεση επικοινωνία. Το μόνο που έχει να κάνει είναι να γνωρίζουμε που περνούν το χρόνο τους οι δυνητικοί πελάτες μας και πώς αλληλεπιδρούμε τις επωνυμίες. Ακριβώς. Μπορούμε να προσαρμόσουμε τις στρατηγικές μας με βάση τις πλατφόρμες που έχουν απήχηση σε αυτές. Επιπλέον, η κατανόηση της συμπεριφοράς τους μπορεί να καθοδηγήσει τη δημιουργία περιεχομένου και την αποστολή μηνυμάτων. Είναι συναρπαστικό πόσα δεδομένα είναι διαθέσιμα για να μας βοηθήσουν να λάβουμε τεκμηριωμένες αποφάσεις. Μάθημα 22. Παρατηρήθηκε σκληρή δουλειά. Τις προάλλες, είδα έναν μικρόσωμο άντρα με χοντρούς σκάλους και στα δύο χέρια να δουλεύει ακούραστα, βάζοντας 15-16 ώρες την ημέρα. Αυτό ακούγεται σαν μια απίστευτη επίδειξη αφοσίωσης και ανθεκτικότητας. Πραγματικά μου έκανε εντύπωση το πόσο σκληρά εργάζονται μερικοί άνθρωποι μόνο και μόνο για να βγάλουν τα προστοζήν. Ναι, είναι μια υπενθύμηση των θυσιών που κάνουν πολλοί για να πετύχουν τους στόχους τους. Δεν μπορούσα παρά να θαυμάσω την αποφασιστικότητά του. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις τέτοια δέσμευση. Απολύτως. Σε κάνει να εκτιμάς την προσπάθεια στα παρασκήνια που συχνά περνά παρατήρητη. Ακριβώς, κάθε επίτευγμα έχει πίσω του μια ιστορία σκληρής δουλειάς και επιμονής. Και είναι σημαντικό να αναγνωρίζουμε και να σεβόμαστε αυτές τις ιστορίες, καθώς διαμορφώνουν τις κοινότητές μας. Ναι, και η κοινή χρήση αυτών των εμπειριών μπορεί να παρακινήσει άλλους να αγωνιστούν για τα δικά τους όνειρα. Μάθημα 23. Διαχείριση χρόνου. Ξέρεις τι ώρα κλείνει το σούπερ μάρκετ? Ναι, κλείνει στις 8 μετά μεσημβρίαν, οπότε θα πρέπει να έχουμε άφθονο χρόνο για να φτάσουμε εκεί. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Μπορούμε να πάρουμε το χρόνο μας και να μην βιαζόμαστε με τα ψώνια μας. Ακριβώς. Είναι ωραίο να έχουμε λίγο χώρο αναπνοής όταν κάνουμε τις επιλογές μας. Επιπλέον, μας δίνει την ευκαιρία να εξερευνήσουμε διαφορετικούς διαδρόμους και να ανακαλύψουμε νέα προϊόντα. Ναι, τα ψώνια μπορεί να είναι μια διασκεδαστική περιπέτεια αν το κάνουμε αργά και απολαύσουμε την εμπειρία. Μου αρέσει η ιδέα της περιήγησης, αντί απλώς να αρπάζω γρήγορα αυτό που υπάρχει στη λίστα μας. Απολύτως. Μερικές φορές βρίσκουμε απροσδόκητα πετράδια όταν δεν βιαζόμαστε. Και κάνει την όλη εμπειρία να νιώθει πιο ευχάριστη και λιγότερο σαν αγκαρία. Μάθημα 24. Προσπάθεια για ειρήνη. Στο σημερινό κόσμο, η επιδίωξη της διαρκούς ειρήνης μεταξύ μας και με όλα τα έθνη είναι πιο κρίσιμη από ποτέ.
Συμφωνώ απόλυτα. Είναι απαραίτητο να καλλιεργήσουμε την κατανόηση και τη συμπόνια στις αλληλεπιδράσεις μας. Ναι, και πρόσωπα όπως ο Winston Churchill μας θυμίζουν τη σημασία της διπλωματίας και του διαλόγου. Απολύτως. Η έμφαση που δίνει στην ενότητα και τη συνεργασία είναι ένα μάθημα που πρέπει όλοι να αγκαλιάσουμε. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε πώς μπορούμε να συμβάλλουμε σε μια ειρηνική συνύπαρξη στις κοινότητές μας. Ναι, κάθε μικρή ενέργεια μετράει, είτε είναι η προώθηση της καλοσύνης είτε η αντίσταση ενάντια στην αδικία. Ακριβώς. Όλοι έχουμε έναν ρόλο να παίξουμε στην οικοδόμηση ενός πιο αρμονικού κόσμου. Και ξεκινάμε την κατανόηση διαφορετικών προοπτικών και την έβρεση κοινού εδάφους. Είναι ένα ταξίδι, αλλά κάθε βήμα που κάνουμε μας φέρνει πιο κοντά σε ένα καλύτερο μέλλον. Μάθημα 25. Αντιμετώπιση ανησυχιών για την ασφάλεια. Έχετε ακούσει για τα πολύ επικίνδυνα κτίρια στην περιοχή μας? Ναι, είναι ανησυχητικό το πως ορισμένες κατασκευές εξακολουθούν να στέκονται παρά το γεγονός ότι βρίσκονται σε τόσο κακή κατάσταση. Εγείρει σοβαρές ανησυχίες για την ασφάλεια και την ανάγκη κατάλληλων κανονισμών. Απολύτως. Η μίζα είναι παρόμοια με μια δωροδοκία, με τη διαφορά ότι ο υπάλληλος λαμβάνει μέρος της πληρωμής σε αντάλλαγμα για την αγνόηση των πρωτοκόλων ασφαλείας. Είναι απογοητευτικό να πιστεύει κανείς ότι η απληστία μπορεί να θέσει σε κίνδυνο την ευημερία τόσων πολλών ανθρώπων. Ναι, και υπογραμμίζει τη σημασία της λογοδοσίας στα συστήματά μας. Πρέπει να υποστηρίξουμε ισχυρότερα πρότυπα ασφαλείας για την προστασία των κοινοτήτων μας. Οριστικά. Ο καθένας αξίζει να αισθάνεται ασφαλής στο σπίτι και στο περιβάλλον του. Είναι σημαντικό για εμάς να ευαισθητοποιήσουμε σχετικά με αυτά τα ζητήματα και να πιέσουμε για αλλαγή. Μάθημα 26. Βασικά στοιχεία της Πανεπιστημιούπολης. Άκουσα ότι υπάρχει ένα βιβλιοπωλείο όπου οι μαθητές μπορούν να αγοράσουν τα σχολικά τους βιβλία. Έχεις πάει ακόμα εκεί? Ναι, είναι υπέροχο μέρος. Έχουν μεγάλη ποικιλία και είναι εξαιρετικά βολικό για τους μαθητές. Αυτό είναι καλό να το γνωρίζετε. Εξοικονομεί χρόνο και ενέργεια όταν μπορείτε να βρείτε τα πάντα σε ένα σημείο. Ακριβώς. Επιπλέον, είναι ωραίο να υποστηρίζουμε τοπικές επιχειρήσεις που καλύπτουν τις εκπαιδευτικές μας ανάγκες. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να υπάρχουν πόροι άμεσα διαθέσιμοι, ειδικά κατά τη διάρκεια των πολυάσχολων εξαμήνων. Και μιλώντας για πόρους, έχω ακούσει ότι υπάρχει και ένα κτίριο φυσικής αγωγής στην Πανεπιστημιούπολη. Ναι, είναι φανταστικό. Πρόσβαση σε εγκαταστάσεις γυμναστικής είναι σημαντική για τη διατήρηση ενός ισορροπημένου τρόπου ζωής. Απολύτως. Ενθαρρύνει τους μαθητές να παραμείνουν δραστήριοι και να φροντίζουν την υγεία τους. Επιπλέον, η συμμετοχή σε σωματικές δραστηριότητες μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφιστείτε από το άγχος. Μάθημα 27. Περιπέτεια αθλητικών ειδών. Συνήθως πηγαίνω σε ένα τοπικό αθλητικό κατάστημα που έχει μεγάλη ποικιλία εξοπλισμού για διάφορες δραστηριότητες. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Τι είδη αθλητικών ειδών προσφέρουν? Έχουν τα πάντα, από παπούτσια για τρέξιμο μέχρι χαλάκια γιόγκα, ακόμα και ποδήλατα για όσους αγαπούν το ποδήλατο. Ουάου, αυτό καλύπτει πολύ έδαφος. Είναι πάντα ωραίο να έχεις επιλογές όταν επιλέγεις εξοπλισμό. Ακριβώς. Συχνά βρίσκω εκεί μοναδικά αντικείμενα που δεν θα έβλεπα σε μεγαλύτερες αλυσίδες καταστημάτων. Αυτό είναι ένα μεγάλο συν. Η υποστήριξη των τοπικών επιχειρήσεων με ταυτόχρονη έβρεση ποιοτικών προϊόντων είναι κερδοφόρος.
Ναι, και το προσωπικό είναι συνήθως αρκετά ενημερωμένο, κάτι που βοηθάει όταν αναζητώ συμβουλές. Εκτιμώ όταν οι εργαζόμενοι είναι παθιασμένοι με αυτό που πουλάνε. Κάνει την εμπειρία αγορών πολύ καλύτερη. Απολύτως. Επιπλέον, έχουν συχνά εκπτώσεις και προσφορές που κάνουν ακόμα πιο δελεαστικό να ψωνίσεις εκεί. Μάθημα 28. Προβλήματα υγείας. Έχω παρατηρήσει ότι μερικοί άνθρωποι εξακολουθούν να καπνίζουν στα σπίτια τους και τα παιδιά τους αναπνέουν τον καπνό. Είναι πραγματικά ανησυχητικό, έτσι δεν είναι? Τα παιδιά δεν πρέπει να υποστούν τις συνέπειες των επιλογών των ενηλίκων. Συμφωνώ απόλυτα. Οι επιπτώσεις του παθητικού καπνίσματος μπορεί να είναι επιζήμιες για την υγεία τους. Ναι, και είναι τόσο σημαντικό για τους γονείς να γνωρίζουν το περιβάλλον που δημιουργούν για τα παιδιά τους. Σε κάνει πραγματικά να σκεφτείς την ευθύνη που έχουμε να προστατεύσουμε τη νέα γενιά. Απολύτως. Η εκπαίδευση και η ευαισθητοποίηση μπορούν να παίξουν σημαντικό ρόλο στην αλλαγή αυτών των συνηθιών. Πιστεύω ότι η δημιουργία ζωνών χωρίς καπνό θα μπορούσε να βοηθήσει στην αποτελεσματική αντιμετώπιση αυτού του ζητήματος. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η προώθηση πιο υγιεινών τρόπων ζωής μπορεί να οδηγήσει σε ένα καλύτερο μέλλον για όλους. Ναι, και η ενθάρρυνση ανοιχτών συζητήσεων σχετικά με αυτά τα θέματα μπορεί να βοηθήσει να αλλάξει η οπτική γωνία. Μάθημα 29. Έρευνα υπηρεσιών ξενοδοχείου. Με συγχωρείτε, μπορείτε να μου πείτε αν το ξενοδοχείο διαθέτει υπηρεσίες πλυντηρίου? Αυτή είναι μια μεγάλη ερώτηση. Είναι πάντα βολικό να έχετε υπηρεσίες πλυντηρίου όταν ταξιδεύετε. Ναι, ειδικά αν είστε σε μεγαλύτερο ταξίδι και πρέπει να ανανεώσετε την γαρνταρόμπα σας. Ακριβώς. Αν έχετε αυτή την επιλογή, μπορείτε να εξοικονομήσετε χρόνο και να κάνετε πολύ πιο εύκολη τη συσκευασία. Συμφωνώ απόλυτα. Θα μας επέτρεπε να πακετάρουμε ελαφρύτερα και να αποφύγουμε την υπερσυσκευασία. Και είναι ωραίο να ξέρεις ότι μπορείς να έχεις καθαρά ρούχα χωρίς να χρειάζεται να ψάξεις για πλυντήριο. Δικαίωμα. Επιπλέον, σας δίνει περισσότερο χρόνο για να απολαύσετε τις διακοπές σας αντί να ανησυχείτε για τις δουλειές. Αυτή είναι η ομορφιά των ανέσεων του ξενοδοχείου. Μπορούν να βελτιώσουν τη συνολική εμπειρία. Εάν έχουν υπηρεσίες πλυντηρίου, σίγουρα θα κάνει τη διαμονή μας πολύ πιο ευχάριστη. Μάθημα 30. Αναθεώρηση συμβολέου. Μπορούμε να ξαναπεράσουμε τους όρους του συμβολέου? Σίγουρος. Ποιους συγκεκριμένους όρους θα θέλατε να αναθεωρήσετε λεπτομερώς? Θέλω να διευκρινίσω το πρόγραμμα πληρωμών. Είναι σημαντικό για μένα να κατανοήσω το χρονοδιάγραμμα. Αναμφίβολα, οι όροι πληρωμής είναι κρίσιμοι, ειδικά για σκοπούς προϋπολογισμού. Ακριβώς. Το να γνωρίζω πότε οφείλονται οι πληρωμές θα με βοηθήσει να προγραμματίσω καλύτερα τα οικονομικά μου. Και είναι επίσης σημαντικό να επιβεβαιώσετε τυχόν κυρώσεις για καθυστερημένες πληρωμές για να αποφύγετε εκπλήξεις. Ναι, θα προτιμούσα να τα έχω όλα γραμμένα για να μην υπάρχουν παρεξηγήσεις αργότερα. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Η σαφής επικοινωνία μπορεί να αποτρέψει πιθανά προβλήματα στη γραμμή. Σύμφωνο. Το να είμαστε προσεκτικοί τώρα θα μας εξοικονομήσουμε χρόνο και προσπάθεια στο μέλλον.